Καλημέρα σας φίλοι μου. Σήμερα θα δούμε πώς φτιάχνετε μία ραπτοσκοπική βέργα. Λοιπόν, εδώ έχουμε μία βέργα η οποία είναι 99,8% από χαλκό. Βέργα η οποία είναι μήκος 40 πόντους και πάχος 6 χιλιοστά πάχος. Εδώ την έχουμε γυρίσει, την έχουμε κάνει βέργα γάμα. Βλέπετε. Εδώ έχουμε βάλει ρουλεμάν μέσα εδώ. Βέβαια η εφαρμογή είναι πάρα πολύ ακριβής. Και τώρα τι μας μένει να κάνουμε? Απλά να τοποθετήσουμε τη βέργα γάμα μέσα εδώ στο ρουλεμάν. Το εξωτερικό περίβλημα είναι από αλουμίνιο, το οποίο είναι και αυτό ευγενή μέτρο. Ωραία. Κοιτάξτε, θα το κάνουμε και λίγο σπρέι εδώ και εδώ και γυρνάει πλέον ελεύθερα. Ωραία, λοιπόν, εδώ μπροστά μας έχουμε ένα πέτρωμα και εδώ έχουμε φύλλο χρυσού. Λοιπόν, για να δούμε πώς θα το αποκρίνετε τώρα. Δεξιά το πέτρωμα, αριστερά το φύλλο χρυσού. Είναι φύλλο χρυσού 24 καρατίων, καθαρός χρυσός. Ορίστε. Και άλλο ένα εδώ. Λοιπόν, σηκώνουμε ευθεία τη βέργα. Λοιπόν, να κάνουμε άλλη μια προσπάθεια. Καταρχήν να δούμε αν ανταποκρίνεται σωστά. Λοιπόν, τι είπαμε? Σηκώνουμε τη βέργα ευθεία και ακουμπάμε με το χέρι μας τη βέργα. Εάν η βέργα έρθει στο στήθος, πάνε να πει ότι λειτουργεί. Ωραία, και είμαστε ικανοί γι' αυτό. Λοιπόν, πάμε ξανά. Σηκώνουμε τη βέργα. Ωραία. Έχει πάρει την ευθεία εδώ στο χρυσό. Εδώ είναι πέτρα από χαλαζία. Δεν ανταποκρίνεται σε αυτό. Εάν πάμε τη βέργα μας ακριβώς από πάνω, γυρίζει η βέργα στο στήθος μας. Για να απομακρυνθούμε, η βέργα γίνει πάλι στην ίδια ευθεία. Λοιπόν, αν τα βάλουμε το ένα πάνω στο άλλο, τα φύλλα χρυσού, να δούμε
πώς ανταποκρίνεται. Ωραία. Λοιπόν, εδώ είναι τα φύλλα χρυσού. Όπως είπαμε, κάνω μία αναζήτηση. Ωραία, αμέσως έχει βρει τα φύλλα χρυσού. Και αν το πάω από κάτω ακριβώς, τι κάνει η βέργα? Γυρίζει στο στήθος μου. Μια χαρά. Το πάμε ευθεία. Και η βέργα πρέπει να πάει, μάλιστα, ευθεία. Ακριβώς εδώ που βρίσκονται τα φύλλα χρυσού. Το πάω λίγο αριστερά. Εσείς όπως το βλέπετε είναι στη δεξιά μεριά. Αριστερά. Γύρω στα 6 με 7 δευτερόλεπτα, 8, κάπου εκεί χρειάζεται να ανταποκριθεί η βέργα, όχι παραπάνω. Ορίστε. Πάμε πάλι εδώ και μετράμε 1, 2, 3, 4, 5, 6 δευτερόλεπτα, 7. Ορίστε. Να το πω εδώ αριστερά και μετράμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Μια χαρά. Ακριβώς από κάτω είμαστε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ορίστε. Γύρισε. Βλέπετε. Ίσως, δεν ξέρω, λέω εγώ τώρα, μήπως να κάνουμε ένα είδος ποινίου ώστε να ανταποκρίνονται καλύτερα. Για πάμε να δούμε.
Πάλι αυτό είναι ένα σύρμα χαλκού. 198. 100% χαλκός είναι. Είναι χωρίς κάποια επικάλυψη το σύρμα αυτό. Ωραία. Μία φορά πίσω, πάλι. Το δεύτερο, η δεύτερη επικάλυψη. Ωραία. Ωραία. Και τώρα πάμε για το τελείωμα, για το τρίτο. Ωραία. Μάλιστα. Λοιπόν, για να δούμε πώς θα ανταποκρίνεται τώρα που έχουμε βάλει και κάτι σαν ποινίο εδώ πέρα. Χαλκό, περιτύλιξη χαλκό, καθαρό χαλκό, επάνω σε χαλκό. Λοιπόν, για να δούμε. Ακόμα δεν πρόλαβα να μετρήσω δευτερόλεπτα. Συγγνώμη. Τόσο γρήγορα ανταποκρίνεται. Λοιπόν, πάμε. 1, 2. Γρήγορα. Πάμε εδώ από κάτω. 1, 2, 3 δευτερόλεπτα. Έχει γυρίσει. Δεν το έχετε δει. Λοιπόν, πάμε ξανά. Εντάξει, το πέτρωμα δεν το πιάνει καθόλου έτσι κι αλλιώς. Λοιπόν, πάμε. 1, 2. Εδώ. Πάμε από κάτω. 1. Έχει γυρίσει ήδη. Πάμε εδώ. 1, 2, 3. Μάλιστα. Πάμε αριστερά. 1, 2, 3, 4, ούτε καν στα μισά από ό,τι είχαμε προηγουμένως είχαμε μετρήσει. Τώρα είναι στα μισά. Λοιπόν, πάμε ξανά. Είναι λίγο απίστευτο, και εγώ δεν μπορώ να καταλάβω. Εδώ ο Χριστός.
1 δευτερόλεπτο. Πάμε ξανά να το δούμε. 1. Εδώ. Πάμε εδώ. 1, 2. Πάμε εδώ. 1, 2 δευτερόλεπτα. Πάμε εδώ. 1, 2. Όπως βλέπετε φίλοι μου, η περιτύλιξη που κάνουμε βοηθάει πάρα πολύ στην αγωγημότητα και έχουμε καλύτερα αποτελέσματα. Μπορεί να λαμβάνει τα σήματα που εκπέμπει ο χρυσός πολύ γρηγορότερα από ό,τι όταν είναι και τη βέργα. Αυτό είναι ένα δείγμα που σας έχω δείξει. Λοιπόν, μία τελευταία φορά. Πάμε. 1, 2.